Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, είμαι η Μαρία και σήμερα θα κάνουμε παρέα αυτό εδώ το υπέροχο τσαντάκι για το κινητό μας. Παραλάβαμε μόλις στο κατάστημα τα καπάκια, τα χερουλάκια, αλλά εγώ εκτός από τη θήκη του κινητού που έκανα μπροστά, επειδή πάντα θέλουμε να μεταφέρουμε και ένα 20, που λέω λόγο, ψηλά σε ευρώ ή την κάρτα μας ή τα τσιγάρα μας για όσους καπνίζουν ή τέλος πάντων έκανα πίσω μία θικούλα, το βλέπετε, με μία σωστίτσα, ώστε να μπορούμε να βάζουμε και 2-3 άλλα πραγματάκια μέσα, τα οποία μας είναι χρήσιμα, ώστε να μην χρειάζεται να πάρουμε τσάντα άλλη, δηλαδή να το περνάμε αυτό. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ βολικό. Εδώ. Κοιτάξτε τι ωραίο και κομψούλι είναι, δεν είναι? Είναι πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, πάμε να το φτιάξουμε παρεΐτσα. Υπάρχουν πολύ ωραία χρώματα, καταρχάς. Αυτή τη στιγμή έχει έρθει το μπέζ, το ταμπά, το φιστική, το μπλε, το λαδί, το μαύρο που υπάρχει. Και περιμένω να μου έρθει τώρα στο μαγαζί και το μπορντό, το οποίο δεν μου έχει έρθει ακόμα, αλλά το έχουμε παραγγείλει και το περιμένω. Οπότε τα χρωματάκια δηλαδή θα είναι αυτά, το μαύρο που υπάρχει φυσικά και το μπορντό, έτσι. Το οποίο αυτή τη στιγμή όμως δεν είναι ακόμη έτοιμο παράδοτο. Τα χρώματα αυτά τα δίχρωμα που έχω φέρει είναι καταπληκτικά για αυτά τα τσαντάκια. Δηλαδή αυτό τώρα έχω βάλει εγώ το λαδί με το μπέζ, το οποίο ταιριάζει απόλυτα με αυτό. Αυτό όμως ταιριάζει και με αυτό πάρα πολύ. Εγώ θα κάνω σήμερα μαζί σας το ταμπά με αυτό εδώ, το οποίο είναι καταπληκτικό. Έχει την απόχρωση αυτή μαζί με μαύρο. Γενικώς μπορείτε να κάνετε πάρα πολλούς συνδυασμούς. Γιατί αυτό δεν πάει και με το λαδί. Είναι καταπληκτικά. Το μπλε έχει το μπορντό. Έχει πάρα πολύ ωραία. Αν μπείτε δηλαδή μέσα στο site μας, pleximoraψimokentima.gr, το ξέρετε πια, θα βρείτε πάρα πολύ ωραίους συνδυασμούς. Δηλαδή θα βρείτε τα καπάκια και μπορείτε μετά να συνδυάσετε ή με μονόχρωμα νήματα, εάν θέλετε, ή και με τα δίχρωμα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε. Να τα μαζέψουμε λίγο αυτά και να πάμε εμείς να ξεκινήσουμε να κάνουμε το ταμπά. Το ανοίγουμε. Λοιπόν, για να το έχουμε εύκαιρο και ξεκινάμε. Πού είναι η άκρη του? Να αυτή. Άμα δεν βάλω γυαλί δεν βλέπω τίποτα όμως, Περιμένετε. Ωραία, το βάλαμε. Και το έχουν σφίξει και καλά. Και καλά. Το ανοίξαμε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε 16 πόντους, ώστε γυρίζοντας να έχουμε 15. Θα κάνουμε αυτή τη τσαχπινιά, έτσι. Είναι εύκολο σχεδιάκι. Σας το έχω δείξει μέσα στην playlist, αλλά θα σας το δείξω και τώρα. Λοιπόν, πάμε. Βάζουμε 16. Πώς μ' αρέσει όταν ξεκινάμε τη μέρα μας παρέα. Πραγματικά, βρε παιδιά, μου φτιάχνετε τη μέρα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Βελονάκι νούμερο 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Λοιπόν, πατάμε εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Και τι κάνουμε τώρα? Αφήνουμε το πρώτο, πάμε στο δεύτερο και κάνουμε 2 άριχτα στην ίδια τρυπούλα. Αφήνουμε πάλι το επόμενο και πάμε στο παραπάνω και κάνουμε πάλι 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα. Δηλαδή 1 παρά 1 και κάνουμε 2 άριχτα μέσα. Λοιπόν, εδώ πάλι. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε 2 άριχτα. Αυτό είναι το σχέδιό μας, δεν έχει τίποτα, αλλά γίνεται πολύ χαριτωμένο και εύκολο. Να μην σκοτιζόμαστε και πολύ. Λοιπόν, εδώ πάμε εδώ και κάνουμε 2 άριχτα. Είναι μετρημένη πόντη, γι' αυτό έτσι. Πάμε εδώ για να φτάσει ακριβώς το φάρδος που έχει το καπάκι μας.
Πάμε εδώ, αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε 2 άριχτα. Ωραία. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε 2 άριχτα. Το επόμενο είναι αυτό που έχουμε ξεκινήσει και το σφίγγουμε καλά. Όχι, δεν κάνουμε 2 άριχτα. Εδώ κάνουμε 1 άριχτο γιατί είναι για το γύρισμά μας. Έτσι λάθος έκανα εγώ. Λοιπόν, κάναμε τα 2 άριχτα, πηδήξαμε το 1 και κάναμε 1 άριχτο. 1 στον αέρα και πάμε. Μπαίνουμε στην πρώτη τρυπούλα μας και κάνουμε 1 άριχτο και μετά κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε 2 μαζί. Ωραία. Πηδάμε εδώ, πάμε εδώ και κάνουμε πάλι 2 μαζί. Δηλαδή 1 παρά 1. Πάμε να κάνουμε 2 τρισιρούλες μαζί. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε πάλι 2 μαζί. Γίνεται έτσι λίγο πιο ανάγλυφο. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε πάλι 2 μαζί. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ. 2 μαζί. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ. 2 μαζί. Και το τελευταίο θα το κρατάμε πάντα 1 άριχτο για ούγια. Το βλέπετε εδώ? Να το. 1 άριχτο για ούγια. Έτσι θα μας βγαίνει πάντα. Πάμε να το δούμε στην επόμενη σειρά. 1 στον αέρα. Πατάμε στο ίδιο. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε 2. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε πάλι 2. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ. Κανονικά μέχρι το τέλος της σειράς μας θα το κάνουμε παρέα. Για να δείτε ότι μας βγαίνει ακριβώς, περισσεύει ένας πόντος για ούγια στο τέλος. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ. Και μας μένει και ένας πόντος που θα μας μένει πάντα για να κάνουμε την ούγια μας. Έτσι, να το. Το τελευταίο μας άριχτο. Ξαναγυρνάμε με 1 στον αέρα και πάει λέγοντας, κοιτάτε τι ωραίο σχεδιάκι. Να το. Είναι ακριβώς αυτό. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Πάμε τώρα όμως να μετρήσουμε μέχρι που θα μου το πάτε. Γιατί θέλω να είναι συγκεκριμένο το μέγεθός του. Γιατί το καπάκι δεν το βάζουμε πάνω-πάνω. Για να έχει πλάτη να πατήσει και να είναι σταθερό, πρέπει να το βάλουμε τουλάχιστον 2 δάχτυλα πιο χαμηλά. Οπότε το τσαντάκι μας πρέπει να είναι 20 εδώ και 20-40 πόντους και ένα το γύρισμα 41 εκατοστά. Έτσι. Οπότε μόλις μου φτάσετε αυτό 41 εκατοστά, ανοίγω να βάλουμε το καπάκι μας, να ράψουμε τα πλαϊνά και να ξεκινήσουμε το πίσω μας κομμάτι, όπου θα χρειαστούμε εκεί και μια σουστίτσα. Έτσι. Λοιπόν, φτάστε μου 41 εκατοστά, είπαμε 1 στον αέρα, μη μου το ξεχνάτε, 1 στον αέρα και μετά ξαναπατάμε στην ίδια και κάνουμε 1 παρά 1, πατάμε και κάνουμε 2 μέσα, έτσι. Μέχρι το τέλος της σειράς, όπου θα μας μένει πάντα 1 μόνο του, το οποίο θα είναι η ούγια μας, το τελευταίο μας άριχτο, έτσι. Οπότε συνεχίστε μου 41 εκατοστά και ανοίγω για να συνεχίσουμε, έτσι. Λοιπόν, κάναμε τις 28 σειρές μας. Πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Πάμε πίσω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Τι γίνεται όταν τα διπλώσουμε? Εδώ ακριβώς στη δίπλωση υπάρχουν κάτι σπαγκάκια ίσια, τα βλέπετε? Πιστεύω να τα βλέπετε. Είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Αυτά λοιπόν τα σπαγκάκια θα τα χρησιμοποιήσουμε μετά για να πιάσουμε το πίσω μέρος. Αυτό. Έτσι, αυτό. Οπότε έβαλα εγώ ένα ποντοδείκτη για να μην τα χάσω, να τα βλέπω τα σπαγκάκια μου μετά, να τα πιάσω κατευθείαν, έτσι. Να τα. Βλέπετε, εδώ. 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 Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε την περιμετρική μας σειρά, έτσι. Έχουμε τελειώσει το σχέδιό μας και εδώ στον τελευταίο πόντο πατάμε άλλη μία φορά. Έτσι.
Και πάμε γύρω γύρω προσεκτικά σε όλες τις τρυπούλες. Δεν θέλω να μου αφήσετε τρυπούλα, έτσι. Για να είναι οι ίδιοι πόντοι γύρω γύρω. Να το. Εδώ. Εκεί. Φαίνονται οι τρυπούλες, έτσι. Εδώ. Να το. Το επόμενο είναι εδώ. Το βλέπετε. Εκεί. Το επόμενο είναι εδώ με στην τρυπούλα αυτή. Το επόμενο είναι εδώ. Το επόμενο είναι πάλι με στην τρυπούλα αυτή. Και εδώ αυτό. Δηλαδή το ένα είναι στρογγυλό. Τη τρύπα που βρίσκουμε είναι στρογγυλή. Το βλέπετε. Και η άλλη είναι πιο σπαγκέ. Να το πω έτσι. Εδώ. Αυτή. Για να μπορούμε να τις ξεχωρίζουμε. Γιατί ακριβώς το ίδιο πρέπει να κάνουμε γύρω γύρω. Για να μην χάσουμε πόντο κανένα. Εδώ είναι η στρογγυλή μας. Εδώ έχει κάτι δύο σπαγκάκια. Κάτω από τα δύο σπαγκάκια, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, κάντε μου αυτό. Αυτό που κάνω εγώ τώρα. Θα μου το κάνετε γύρω, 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 γύρω και θα φτάσετε εδώ που ξεκινήσαμε, έτσι. Γύρω, γύρω. Πολύ προσεκτικά. Πολύ προσεκτικά. Θα μου μπαίνετε μια στην τρυπούλα, μια στα σπαγκάκια. Μια στην τρυπούλα, μια στα σπαγκάκια. Μια στην τρυπούλα, μια στα σπαγκάκια. Γύρω, γύρω, μέχρι να μου ξαναφτάσετε πάλι στο σημείο που ξεκινήσαμε, έτσι. Για όσες μπορεί να μην το θυμηθούν, βάλτε ένα μάρκερ εκεί που ξεκινήσαμε, έτσι. Να ξέρετε ότι πρέπει να γίνει αυτή η περιστροφή. Λοιπόν, το τελειώνω και το ανοίγω μετά να το ράψουμε και να συνεχίσουμε με το πίσω του, έτσι. Τελειώσαμε, το κάναμε όλο γύρω, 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 γύρω. Φτάσαμε ξανά στο ίδιο σημείο. Κόβουμε λίγο μακριά την κλωστούλα μας για να μας φτάσει να το ράψουμε κιόλας εκεί. Και πάμε τώρα. Το βγάζουμε. Έτσι. Μπαίνουμε εδώ στον επόμενο πόντο, το τραβάμε αυτό. Ξαναπηγαίνουμε πίσω, πιάνουμε το πίσω θυλάκι του τελευταίου μας πόντου και τραβάμε αυτό μέσα. Βλέπετε, έχει δημιουργηθεί ένας καινούριος πόντος και δεν φαίνεται που τελειώσαμε. Έτσι, εκεί. Και πάμε τώρα, αφού τελειώσαμε εδώ τη σειρούλα μας, τα αφήνουμε αυτό σαν αναμονή για να το ράψουμε, είπαμε. Πάμε από πίσω για να ράψουμε το καπάκι τώρα που μπορούμε. Λοιπόν, το καπάκι θέλουμε να είναι λίγο χαμηλά. Δηλαδή θα το ράψουμε εκεί, ώστε να διπλώσει αυτό και να είναι σταθερό το καπάκι μας, έτσι. Παίρνουμε σαν εισάδα, εδώ πάλι αυτά εδώ τα κομπάκια, τα βλέπετε. Εδώ, αυτά. Τα παίρνουμε σαν εισάδα για να έρθει το καπάκι μας ίσιο, έτσι. Και πάμε να ράψουμε. Βάζουμε την κλωστούλα μας διπλή, θα την περάσουμε και 2 φορές μάλιστα, για να είμαστε και σίγουροι. Διαλέγουμε μια κλωστή βέβαια στο χρώμα του δέρματος, της δερματίνης, έτσι. Αλλά επειδή είναι μακριά θα μας δυσκολέψει λίγο, δεν πειράζει όμως. Εκεί, ξανά. Την κρατάμε εδώ σταθερά για να μην μας φύγει από αυτό που το θέλουμε. Εκεί, ωραία. Πάμε στην επόμενη τρυπούλα μας και κάνουμε πάλι 2 φορές. Με τον ίδιο τρόπο ράβουμε όλο το καπάκι, έτσι, μέχρι πέρα. Προσέχοντας να κουμπίσει αυτό εδώ πάνω. Το τελείωμα πάνω εδώ, για να είμαστε σίγουροι ότι το έχουμε ράψει ίσια. Έτσι, λοιπόν, ράψτε μου. Και ανοίγω μετά να ράψουμε τα πλαϊνά μας, έτσι. Λοιπόν, το στερεώνουμε από πίσω, καλά, να μην μας φύγει. Κάνουμε κάνα 2, έτσι. Και άλλο ένα. Ωραία. Λοιπόν, και το κόβουμε. Πάμε να το δούμε από μπροστά. Να το καπάκι μας. Είδατε τι ωραίο που βγήκε. Γυρίζει και πάει εκεί που το θέλουμε. Έτσι, εκεί το θέλουμε. Να. Είναι τόσο όσο πρέπει η απόσταση
από αυτό, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αυτή είναι η μπροστινή, είπαμε δεν τη θέλουμε αυτό πια. Και αυτό τα αφήνουμε για να μπορέσουμε να το ράψουμε. Και πάμε. Τώρα ράβουμε. Να αφήσουμε την κλωστή γιατί πιάστηκε στο μανίκι μου. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ράψουμε ένα με ένα. Σφίγγουμε εκεί καλά και πάμε στο επόμενο. Ένα με ένα. Προσέξτε γιατί οι πόντοι είναι λίγο πίσω τώρα μέχρι να ισιώσουν, έτσι, μην μου τους χάσετε. Εκεί. Λοιπόν, εδώ και εκεί. Είναι μετρημένοι πόντοι, δεν πρόκειται να χάσουμε τίποτα. Εδώ και εκεί. Εκεί και εκεί. Όπως έχουμε μάθει να ράβουμε. Σας το έχω ξαναδείξει, έτσι. Εδώ και εδώ. Μέχρι κάτω θα μου το κάνετε αυτό. Και μετά, αφού το κάνω και εγώ, θα ανοίξουμε να ράψουμε την άλλη πλευρά, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε και ανοίγουμε μόλις φτάσουμε κάτω. Να το. Ένα με ένα πόντο, το βλέπετε. Δεν θέλω να μου χάσετε πόντους εδώ. Θέλω να μου το πάτε ένα και θα σας εξηγήσω μετά γιατί. Λοιπόν, μπαίνουμε τώρα εδώ, το γυρίζουμε από μέσα, βγάζουμε τη βελονίτσα μας εδώ, τη σφίγγουμε εκεί, ερχόμαστε από μέσα, το γυρίζουμε, βλέπετε, εκεί, περνάμε κάνα 2 φορές αυτό μέσα από τα σπαγκάκια εδώ, και καλά, το κόβουμε. Όψη, συγγνώμη, και το καίμε. Εκεί, κόλλησε, πάει. Το γυρίζουμε από την καλή. Και πάμε τώρα να ράψουμε την άλλη πλευρά, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι η κλωστούλα, βάζουμε πάλι τους ποντοδείκτες μας για να μην μας τραβώσει. Εκεί, το πάμε εδώ, που είναι ο πρώτος πόντος από εδώ. Αυτός είναι ο πρώτος μας πόντος. Και αυτός είναι ο από εδώ. Λοιπόν, εκεί. Πάμε και εδώ. Βλέπουμε ότι πρέπει να είμαστε εκεί στην εισάδα, έτσι. Δηλαδή παίρνουμε αυτό. Οπότε πρέπει η τελευταία μας πόντη να είναι αυτή. Θέλω να είναι πολύ καλά μετρημένες όλες μας οι τσάντες, έτσι. Αυτό είναι το μυστικό. Για να βγει μια τσάντα σωστή πρέπει να είναι σωστά μετρημένη. Λοιπόν, βάζουμε και ένα στο κέντρο. Και πάμε τώρα να περάσουμε λίγη κλωστούλα πάλι και να αρχίσουμε να ράβουμε. Το μυστικό ποιο είναι στην από εδώ πλευρά. Στην από εκεί πλευρά μπορέσαμε και το ανοίξαμε και το κάψαμε. Από εκεί, άμα πάμε από πάνω προς τα κάτω, δεν πρόκειται να μπορέσουμε να το κάψουμε εδώ κάτω. Οπότε πάντα στη μία πλευρά ξεκινάμε από κάτω προς τα πάνω, ώστε να τελειώσουμε εδώ, να μπορούμε να το στερεώσουμε, να το κάψουμε. Εντάξει. Στη μία πάμε από πάνω προς τα κάτω, στην άλλη από κάτω προς τα πάνω. Έτοιμοι είμαστε. Θα δείξουμε λίγο την κλωστούλα. Πάμε. Κάνουμε ένα κόμπο. Εδώ. Τον καίμε για να μην μας φύγει. Ωραία. Τελείωσε. Λοιπόν, και πάμε τώρα εδώ και πιάνουμε τους πρώτους πόντους που έχουμε βάλει στον ποντοδείκτη. Μπαίνουμε από εδώ για να μην φαίνεται το κόμπο, τον αφήνουμε μέσα. Εκεί. Και πάμε απέναντι. Και ξαναπερνάμε άλλη μία φορά για να σφίξουμε τον κόμπο μας, έτσι. Τον βάλαμε μέσα τον κόμπο. Και πάμε τώρα. Ένα με ένα. Χωρίς να μου χάσετε όμως πόντο, αν μπορείτε. Εδώ με εδώ. Γιατί επάνω στα ραψίματα, για να σας πω τώρα το μυστικό, να μην σας το πω μετά, επάνω στα ραψίματα αυτά θα πάμε και θα ράψουμε μετά το πίσω μας κομμάτι, για να μην φαίνεται καθόλου. Δηλαδή, το πίσω μας κομμάτι το ράψουμε πάνω σε αυτά. Οπότε, αν μου χάσετε κάποιους πόντους,
δεν θα μας έρθει ωραία πολύ στρωμένο το πίσω κομματάκι. Γι' αυτό λέω όταν το ράβετε θέλω να μου προσέξετε. Μέχρι πάνω και ανοίγω για να δούμε πώς θα το στερεώσουμε, έτσι. Ράψαμε και το τελευταίο. Κοιτάξτε, ήρθε αλφαδιά, έτσι. Ολόισιο, λοιπόν, πάμε. Περνάμε άλλη μία φορούλα εδώ για να είμαστε σίγουροι να το σφίξουμε καλά. Εκεί. Το πάμε από μέσα, εδώ. Το ξανασφίγγουμε. Γυρίζουμε λίγο αυτό και το περνάμε σε 1-2 σπαγκάκια από εδώ. Πάμε στο επόμενο σπαγκάκι που να μπούμε εδώ. Σε κάνα 2-3 σπαγκάκια, δηλαδή έτσι σε ίσα να στερεωθεί λιγάκι. Θα το κάψουμε μετά, αυτό γίνεται ένα σώμα, δεν φεύγει. Μην φοβάστε, δηλαδή δεν πρόκειται να σας ξεκολλήσει. Λοιπόν, εκεί. Θα τραβήξουμε λίγο, εκεί. Ωραία. Το κόβουμε. Και το κολλάμε καλά. Πολύ καλά. Μην φοβάστε, δεν καίγεστε. Εκεί. Έχει γίνει ένα σώμα, δεν πρόκειται να πάθει τίποτα. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι από εδώ. Εάν θέλουμε τώρα, μπορούμε να βάλουμε και το σιδεράκι του. Δηλαδή να πάμε εδώ. Βγάλουμε αυτό. Όπως είμαστε εκεί καλά θα το κλείσουμε. Και θα πάμε να μπούμε με αυτό σε κάποιες τρύπες. Έτσι, εκεί. Εντάξει. Εκεί. Ξεκουμπώνουμε αυτό. Εκεί. Βάζουμε το χεράκι μας από μέσα. Βάζουμε αυτό. Στα 2 ποδαράκια του. Έχει 2 ποδαράκια αυτό. Το δεύτερο ποδαράκι δεν μας πέρασε. Να περάσουμε και το δεύτερο. Εκεί. Βάλαμε και τα σιδεράκια. Και το σφίγγουμε. Πολύ καλά. Εκεί. Ωραία. Το σφίξαμε πολύ καλά. Ωραία. Λοιπόν, έτοιμο και αυτό. Το βάλαμε. Πάμε τώρα πίσω να πιάσουμε τους πόντους μας, έτσι. Είδατε που είχαμε βάλει το ποντοδείκτη μας. Κοιτάξτε τους πόντους έτοιμους, έτσι. Εδώ. Ξεκινάμε από αυτόν τον πόντο. Γιατί επειδή θα κάνουμε και την περιμετρική σειρά μετά εδώ και εδώ, θα πιάσουμε από εδώ μέχρι εδώ, ώστε να έχουμε περιθώριο με την σειρά που θα κάνουμε την επιπλέον στα πλάγια να μας έρθει εδώ, έτσι. Οπότε, βγάζουμε αυτό, παίρνουμε την ακρούλα και μπαίνουμε σε αυτούς εδώ τους πόντους. Εάν έχετε και πιο ψηλό βελονάκι, ακόμη καλύτερα. Και πιάνουμε έναν πόντο. Τραβάμε λίγο να μην μας φύγει. Πιάνουμε τον πρώτο πόντο και τον μπλέκουμε. Εκεί. Και ξαναμπαίνουμε μέσα στον ίδιο πόντο για να έχουμε έτοιμο τον πρώτο μας πόντο όταν θα αρχίσουμε να πλέκουμε. Εκεί. Είδατε? Λοιπόν, τον πιάσαμε, έτσι. Πάμε στον επόμενο. Σε αυτόν. Εδώ είναι εύκολα τα πράγματα. Εκεί. Πάμε στον επόμενο. Τους βλέπετε τους πόντους? Είναι οι ίσχυοι πόντοι που δημιουργηθήκαν από το πλέξιμό μας. Να τους, ο επόμενος. Αν είχαμε πιο ψηλό βελονάκι θα ήταν πιο εύκολο, αλλά δεν πειράζει. Και με αυτό βολευόμαστε. Γιατί κάποιοι μπορεί να μην έχουν πιο ψηλό. Πάμε στο επόμενο. Και στο επόμενο. Εδώ. Κοντεύουμε. Εκεί.
Εδώ. Εδώ. Οπ, πέσαμε μέσα. Ένα λεπτό να το βγάλω. Το πιάσαμε. Δεν το πιάσαμε. Νάτος ο πόντος. Θα μπω που θα πάει. Νάτος, τον πιάσαμε. Εκεί. Και άλλον έναν έχουμε. Και τελειώσαμε. Λοιπόν, τώρα είναι απλά τα πράγματα. Κάνουμε ένα στον αέρα, γυρίζουμε και κάνουμε ακριβώς το ίδιο σχέδιο που έχουμε μάθει να κάνουμε. Αυτό φυσικά όταν θα προχωρήσουμε λίγο θα το κάψουμε, το αφήσουμε μέσα, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Ένα άριχτο στην αρχή. Πηδάμε τον πόντο αυτό, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε 2 μαζί. Είναι το σχέδιο που κάναμε σε όλο το τσαντάκι, έτσι. Λοιπόν, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, 2. Και εδώ 2. 2. Δύο. Και ένα στο τέλος. Λοιπόν, ένα στον αέρα και συνεχίζουμε, γυρίζουμε από πίσω και συνεχίζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Πάμε να μετρήσουμε, να δούμε πόσες σειρούλες έχουμε κάνει εδώ για να κάνουμε το ίδιο. 1, 2, σχεδιάκι έτσι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και τελειώνουμε με ένα άριχτο. Λοιπόν, θα μου κάνετε 9 σειρούλες από το σχέδιο και μετά θα το κάνουμε όλα τα υπόλοιπα μαζί, έτσι. 9 σειρές θέλω να μου κάνετε. Λοιπόν, τελειώσαμε και το πίσω μέρος. Πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Είπαμε, τελειώσαμε. Λοιπόν, εδώ τι θα κάνουμε? Θα το κλείσουμε τώρα, γιατί θέλουμε να κάνουμε μία περιμετρική σειρούλα. Οπότε δεν μας βολεύει να κάνουμε αυτό και μετά μόνο τούτο. Οπότε θα κόψουμε αυτό και θα το κάνουμε περιμετρικά. Έτσι. Οπότε πάμε να το κόψουμε. Να το τραβήξουμε, να το πάμε από μέσα και να το στερεώσουμε ωραία σε αυτά εδώ. Εκεί, να περάσουμε λίγο αυτό, το πάμε εδώ. Εκεί και άλλη μια φορούλα. Δεν χάνουμε τίποτα να το κάνουμε και ένα κομπάκι πριν το κάψουμε, να είναι πιο σταθερό. Ωραία, τέλεια. Τελειώσαμε. Λοιπόν, το κόβουμε και το καίμε. Και τελείωσε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αυτό είναι έτσι. Άρα ξεκινάμε από εδώ. Θα πιάσουμε την περιμετρική μας σειρούλα. Προσεκτικά όπως έχουμε μάθει μέσα στις τρύπες. Μπαίνουμε εδώ στην πρώτη. Τραβάμε. Εκεί. Κρατάμε αυτό για να μην μας φύγει. Ξαναμπαίνουμε άλλη μία. Εκεί. Να το στερεώσουμε καλά. Και πάμε κρατώντας το πίσω αυτό για να μην μας φύγει. Πάμε να κάνουμε μία περιμετρική σειρά. Όπως έχουμε πει, μέσα στην τρυπούλα και μέσα στα σπαγκάκια μετά. Για να μην χάσουμε πόντο. Να τα σπαγκάκια. Έτσι. Μια τρυπούλα, μια σπαγκάκι. Γύρω. Στα σημεία αυτά, εδώ, σε αυτή την τρυπούλα. Και σε αυτή την τρυπούλα θα μου πατήσετε 2 φορές, έτσι. Όλο το άλλο είναι τρυπούλα, σπαγκάκι. Λοιπόν, ανοίγω μόλις κάνουμε γύρω την περιμετρική σειρούλα. Ανοίγω για να συνεχίσουμε, έτσι. Το κάναμε την περιμετρική σειρά, φτάσαμε στο τέλος. Λοιπόν, τι κάνουμε? Τραβάμε αρκετό νηματάκι γιατί θα χρειαστεί για να το ράψουμε. Αρκετούτσικο, άντε να το κόψουμε εκεί. Ωραία. Το τραβάμε. Κάνουμε ένα κομπάκι εδώ, βέβαια. Εκεί. Και το τραβάμε. Το σφίγγουμε καλά γιατί θα χρειαστεί να το ράψουμε. Και τι κάνουμε τώρα για να μας είναι εύκολο? Οπ, μου είπε στη βελονίτσα μου.
Λοιπόν, τη βρήκαμε τη βελόνα, είχε πέσει κάτω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τώρα που μας είναι εύκολο, πριν ακόμη το ράψουμε, πάμε να ράψουμε τη σουστίτσα εδώ στο κέντρο. Δεν είναι πιο εύκολο να τη ράψουμε τώρα από το να περιμένουμε να το ενώσουμε και να βάζουμε τα χέρια μας μέσα? Λοιπόν, πάμε να ράψουμε για τη σουστίτσα στο κέντρο, έτσι. Στις 4 τρυπούλες, 3 φορές κάθε τρυπούλα πέρασμα, να είμαστε και σίγουροι. Λοιπόν, και ανοίγω μόλις τη ράψουμε. Έτσι. Λοιπόν, ράψτε μου κι εσείς και ανοίγω. Λοιπόν, ράψαμε τη σουστίτσα εδώ. Τι κάνουμε τώρα? Μου ξαναπέσει η βελόνα. Λοιπόν, βάζουμε αυτό πίσω. Πάμε να ράψουμε και αυτό να το έχουμε έτοιμο. Το πάμε εδώ. Ανοίγουμε αυτό. Και ράβουμε τη σουστίτσα μας εδώ. Βλέπουμε αν είναι και μέση που είναι. Αλλά ράβουμε τη σουστίτσα μας εδώ. Λοιπόν, πάμε να τη ράψουμε και από εδώ. Εδώ σηκώνουμε λίγο, έτσι, για να μπορέσει να περάσει από μέσα. Ένα λεπτό να το περάσουμε, να το. Και καλά αρχίζουμε να ράβουμε πάνω στα σπαγκάκια. Το σηκώνουμε και λίγο, βλέπετε, για να μπορέσει να περάσει μέσα. 3 φορές πέρασμα το κάθε σιδεράκι, έτσι. Μου το ράβετε και αυτό. Και ανοίγω να συνεχίσουμε. Ράψαμε και τη σουστίτσα μας, νάτι. Εκεί, να το. Πάμε τώρα να ράψουμε και το γύρω-γύρω και τελειώσαμε. Είναι ένα δώρο που δεν υπάρχει περίπτωση να το πας κάπου. Είναι καταρχάς επαφθηνό δώρο. Έτσι, δηλαδή κοστίζει λιγότερο από μία τούρτα. Και δεν υπάρχει περίπτωση να το πας κάπου και να μην το χρησιμοποιήσουν. Όλοι έχουμε κινητό, δεν υπάρχει κάποιος που να μην έχει. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ? Σας είπα προηγουμένως ότι όταν το ράβατε θα προσέχατε ένα-ένα σπαγκάκι να πέφτει αντικριστά. Γιατί το είπα αυτό? Γιατί θα πάμε τώρα και θα ράψουμε πάνω στο ραμμένο. Δηλαδή, θα μπούμε εδώ, θα πάμε εδώ, το βλέπετε? Λοιπόν, πού είναι το σπαγκάκι μας που έχουμε ράψει? Είναι αυτό. Το βλέπετε? Να το. Αυτό το σπαγκάκι δεν είναι που ράψαμε? Να τα. Λοιπόν, πάμε και μπαίνουμε στο επόμενο. Εκεί. Πού είναι το σπαγκάκι που ράψαμε? Πρέπει να μας έρχονται οι πόντοι αντικριστά. Αλλά ράβουμε επάνω στα σπαγκάκια που έχουμε ράψει ήδη το πορτοφολάκι μας. Λοιπόν, αυτό. Εδώ. Αυτό. Εδώ. Αυτό. Το βλέπετε? Εδώ. Οπότε δεν φαίνεται κάτι περίεργο στο πλάι. Είναι όλα μέσα. Ένα λεπτό, γιατί αυτό έστριψε. Να το ξεστρίψω. Εκεί. Λοιπόν, είναι όλα μέσα στον ίδιο πόντο. Οπότε δεν φαίνεται άσχημο το πλάι μας. Είναι τέλειο. Αυτό και εδώ. Το ίδιο θα κάνουμε και από εκεί, έτσι. Πάλι στα σπαγκάκια που έχουμε ράψει, θα πάμε και θα ράψουμε το άλλο μας κομμάτι. Να τα. Λοιπόν, έχουμε πει ότι το ένα το ράβουμε προς τα κάτω και το άλλο προς τα πάνω τα κομμάτια. Αλλά τι γίνεται? Επειδή εδώ την είχαμε την κλωστούλα, έτυχε να μπορέσουμε, δεν σταματήσαμε εδώ, οπότε σταματήσαμε εκεί και έτυχε το πρώτο κομμάτι να μας πάει προς τα πάνω. Οπότε και το επόμενο θα πάμε προς τα πάνω για να μπορούμε να το ράψουμε, είπαμε, να το κολλήσουμε, έτσι. Γιατί αν βρεθούμε στην κάτω πλευρά, δεν μας δίνει χέρι να το κολλήσουμε. Αν μας τρίψει το νήμα είναι άστα. Κοντεύουμε. Τώρα εσείς τη θικούλα. Εάν θέλετε βέβαια, μπορείτε να την κάνετε και πιο κοντή, έτσι. Εγώ την έκανα έτσι λίγο ζουμερή για να χωράει πραγματάκι. Καρτούλες, ένα μικρό πορτοφολάκι, κέρματα, κάτι. Εδώ πιάσαμε ένα σπαγκάκι και θα περάσει από μέσα, ωραία. Εδώ λοιπόν τώρα το στερεώνουμε καλά. Ξαναμπαίνουμε δηλαδή στον ίδιο πόντο, να το.
Να τραβήξω εκεί. Λοιπόν, περνάμε από μέσα. Το σφίγγουμε πολύ καλά. Ανοίγουμε αυτό. Πάμε από πίσω. Και όπως έχουμε πει, περνάμε όπου βρούμε. Στα σπαγκάκια, συνήθως. Εκεί. Εκεί. Και αφού το κατεβάσαμε λίγο πιο κάτω και το έχουμε ήδη στερεώσει, το κόβουμε και το καίμε. Και τελείωσε από εδώ. Λοιπόν, πάμε από την άλλη μεριά. Κάνουμε ένα κόμπο και το γκέμε. Γιατί πάντα όταν κάνουμε κόμπο σε τέτοια νήματα, πολυπροπυλένιο, πάντα τον κόμπο, επειδή λύνεται, το γκέμε και κάνουμε ένα έτσι. Τσικ, τσικ. Δεν γκαίγεστε. Εκτός αν τα δικά μου χέρια έχουν πάθει κάτι και δεν γκαίγονται, δεν το ξέρω αυτό. Λοιπόν, εδώ. Πάμε εδώ. Πιάνουμε εδώ. Το βάζουμε το γκόμπο μέσα. Και πάμε στο πρώτο που ράψαμε. Στο κάτω-κάτω. Πάμε λοιπόν εδώ. Σφίγγουμε εδώ. Να το. Και πάμε τώρα πάλι ένα σπαγκάκι από εδώ και ένα σπαγκάκι από εκεί. Μέχρι επάνω μου κάνετε ακριβώς ό,τι έκανα εγώ στην άλλη μεριά και μου το καίτε και το στερεώνετε, έτσι. Λοιπόν, ανοίγω μόλις έχω ράψει εγώ και αυτή την πλευρούλα, έτσι. Η θικούλα μας είναι έτοιμη, τη ράψαμε, ήρθε πάρα πολύ ωραία. Αλφάδι, ίσιο, λοιπόν πάμε να το δούμε και έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο τσαντάκι και πολύ ωραία τα χρώματά του είναι, παιδιά. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τώρα και το χερουλάκι του. Και τι να κάνω, λείψη άλλου, θα κάνω πάλι το μοντέλο, αλλά τι να κάνουμε, δεν έχουμε κανέναν άλλον αυτή την ώρα εδώ. Γιατί σας είπα ότι αυτά τα βιντεάκια, όπα, βλέπω να βάλω το γελί μου, τα φτιάχνουμε ξημερώματα, κορίτσια. Αλλά είναι απόλαυση για μένα, έχω το καφεδάκι μου. Και το πίνουμε παρέα. Δεν ξέρω αν το πίνετε κι εσείς τώρα τέτοια ώρα. Να τους. Ο καφές. Ο πρωινός. Πάμε και από εδώ. Πιάνουμε εδώ. Τώρα βέβαια όπου μπορούμε να το περάσουμε. Θα το περάσουμε. Πού θα πάει. Ωραία. Να το. Λοιπόν. Και η τσαντούλα μας, το πορτοφολάκι μας, η θήκη του κινητού μας είναι έτοιμη, να τα και τα δύο. Πολύ ωραίους συνδυασμούς δεν είναι αυτοί. Και ο ένας συνδυασμός είναι πολύ ωραίος και ο άλλος. Βέβαια και αυτό με το τσαγαλί που σας έδειξα στην αρχή ταιριάζει πάρα πολύ επίσης. Αντί το μπέζ να βάλετε το τσαγαλί. Λοιπόν, είπαμε ότι αυτά τα πορτοφολάκια, οι θήκες του κινητού, είναι ένα δώρο το οποίο περιέχει μόνο το καπάκι με το χερουλάκι, το οποίο είναι πάρα πολύ φτηνό, και ένα νήμα από το οποίο περισσεύει κιόλας. Δηλαδή από το ένα καρουλάκι περισσέψε και αυτό. Είναι ένα δωράκι πολύ πολύ ωραίο, που δεν υπάρχει περίπτωση, σας λέω, να το πάτε κάπου και να μην το χρησιμοποιήσουν. Δεν είναι κάτι, μπορεί μια τσάντα να μην τους αρέσει, μπορεί ξέρω εγώ ένα καπέλο να μην είναι της αρισκίας τους. Αυτό όμως δεν υπάρχει περίπτωση να μην το χρησιμοποιήσουν. Λοιπόν, πάμε να το δούμε και πάνω. Το ένα είναι εδώ, να το, με τη θικούλα του πίσω, και το άλλο είναι εδώ. Και αυτό. Έτσι, και τα δύο. Μάτα. Με τις θικούλες τους πίσω, πολύ περιποιημένα, πάρα πολύ, ολόισια. Θέλω να μου προσέξετε πάρα πολύ τους πόντους, τα καπάκια εκεί που τα βάζετε, και όταν θα ράβετε το πίσω να μου ακολουθήσετε τη σειρά εδώ. Αυτό, τίποτα άλλο. Κατά τα άλλα είναι μια πολύ εύκολη κατασκευή, δεν έχει τίποτα, έτσι. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε το βιντεάκι μου. Ένα λεπτό να ξεαρματωθώ γιατί μπλεχτήκαμε. Πιστεύω να σας άρεσε το βιντεάκι μου. Αν σας άρεσε, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι όπως έχουμε πει, γιατί θα κάνουμε πολλά και διάφορα ακόμα, δεν τελειώσαμε, έχουμε πολύ πράγμα. Μπέστε και στο site μας, να δείτε τα υλικά, να δείτε ότι είναι πολύ πολύ φτηνά. Τι άλλο, μπέστε και στο Facebook αν θέλετε στη σελίδα μας, να δείτε και εκεί τι ανεβάζουμε.
Αφήστε μου και κάνα μήνυμα, γιατί πρωί-πρωί πριν από αυτό τον καφέ έχω πιει άλλο καφέ, όπου εκεί κάθομαι και διαβάζω τα μήνυματά σας και πραγματικά μου φτιάχνετε τη μέρα. Να είστε όλοι καλά. Από μένα μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, φιλιά πολλά.